Ποφτορούβανιε. Επανάληψη. Целта на часот. Στόχος του μαθήματος. Ποφτορουβάνιετο εμάικατα να σναένιετο. Η επανάληψη είναι η μητέρα της γνώσης. Στο μάθημα αυτό θα κάνουμε μια επανάληψη όλων αυτών των θεμάτων που είδαμε και αναλύσαμε στα προηγούμενα μαθήματα και συγκεκριμένα στα μαθήματα από 15 έως 29. Μια μικρή ανασκόπηση με παραδείγματα που θα μας βοηθήσει να ανακεφαλαιώσουμε αυτά που μάθαμε. Ποτσετούβανιε, υπενθύμηση, τα γράμματα που αποδίδουν τους παχιούς ήχους της μακεδόνικης γλώσσας παρουσιάζονται παρακάτω με έντονο bold χρώμα ή με διπλά γράμματα. Σονταρζίνα να τσάσοτ, περιεχόμενο μαθήματος. Πετνάιστη τσάς, 15ο μάθημα. Στο μάθημα αυτό είδαμε τους σφρζνίτσι, συνδέσμους της μακεδόνικης γλώσσας, δηλαδή τις μικρές συνήθως λέξεις που μας βοηθούν να συνδέσουμε τμήματα προτάσεων. Αναλύσαμε περισσότερες κατηγορίες συνδέσμων και δώσαμε παραδείγματα ως προς τη χρήση τους. Παρακάτω αναφέρουμε κάποιους από αυτούς. Ή, και, πα, και μετά. Α, και με αντιθετική μορφή. Άμα, μα. Τούκου, αλλά δηλώνει το ακριβώς αντίθετο. Πακ, πάλι. Νο, αλλά. Μεγιούτοα, στο μεταξύ. Ήλι, ή. Ήλι, ή. Ότκακο, αφότου. Στόμ, αφού. Ζάστο, γιατί, όχι με ερωτηματική μορφή. Μπιντέικι, επειδή. Τάκαστο, έτσι ώστε. Άκο, αν. Ιακο, αν και. Κόγα, όταν. Κακοστό, όπως. Κακοντά, όπως να. Νίτου, ούτε. Δέκα, ότι, πως. Ότι, επειδή. Κάκο, όπως. Καντεστό, εκεί που. Δώδεκα, ενώ. Πρέντα, πριν να. Δα, να. Σεσνάεστη τσάς, 16ο μάθημα. Πρέντλοζι, προθέσεις. Είναι άκλητες υπηρεσιακές λέξεις μόρια, τα οποία μας δείχνουν σχέση μεταξύ των ουσιαστικών της πρότασης ή σχέση μεταξύ της ενέργειας του ρήματος και των επιπρόσθετων. Οι κυριότερες πρέντλοζι προθέσεις της μακεδόνικης γλώσσας είναι οι βο, που σημαίνει σε, να, σε, σο, με, μπεζ, χωρίς, ζα, για, ντο, δίπλα σε, κάκο, σαν, όπως, οδ, από, πρεντ, πριν και μπροστά από και μέγιου, ανάμεσα μεταξύ. Βλέπουμε δηλαδή ότι οι προθέσεις βο και να σημαίνουν το ίδιο πράγμα. Η διαφορά τους είναι ότι το βο σημαίνει μέσα σε κάτι, ενώ το να σημαίνει πάνω σε κάτι. Όταν λόγος γίνεται για χώρα, πόλη, χωριό, ώρα, έτος, χρησιμοποιούμε το βο. Σεντουμνάιστιτσας, 17ο μάθημα. Ήμενκι οτ μάσκυροτ νόζινα. Ο πληθυντικός αριθμός στα ουσιαστικά αρσενικού γένους δημιουργείται με τις καταλήξεις «η», «όβι», «εύι» και «φτσι». Με την κατάληξη «η» σχεδόν πάντα δημιουργούν πληθυντικό αριθμό
τα ουσιαστικά με 2 ή περισσότερες συλλαβές. Να πρίμερ, για παράδειγμα, πρίατελ, φίλος, πριάτελη, φίλοι. Ρόντιτελ, γονέας, ροντίτελη, γονείς. Όλα τα ουσιαστικά, αφότου δημιουργήσουν τον πληθυντικό αριθμό τους, ανεξαρτήτως της κατάληξης που λαμβάνουν στο τέλος της λέξης το άρθρο «τε» ως προσδιοριστικό άρθρο ή το άρθρο «έντνη» κάποιοι ως απροσδιόριστο άρθρο. Να πρίμερ, για παράδειγμα, λέκαρ, γιατρός, λέκαροι, γιατροί, λεκάριτε ή γιατροί, έντνη λέκαροι, κάποιοι γιατροί. Την κατάληξη όβι, έβι, λαμβάνουν στο πληθυντικό τα μονοσύλλαβα ουσιαστικά, ενώ ως προσδιοριστικό άρθρο λαμβάνουν επίσης το τε και ως απροσδιόριστο άρθρο το έντνη. Όλα τα ουσιαστικά, αφότου δημιουργήσουν τον πληθυντικό αριθμό τους, ανεξαρτήτως της κατάληξης που λαμβάνουν στο τέλος της λέξης το άρθρο «τε» ως προσδιοριστικό άρθρο ή το άρθρο «έντνη» κάποιοι ως απροσδιόριστο άρθρο. Να πρίμερ, για παράδειγμα, μπρόι, αριθμός, μπρόεβι, αριθμοί, μπροέβητε ή αριθμοί, έντνη μπροέβι, κάποιοι αριθμοί. Με την κατάληξη φτσι δημιουργούν πληθυντικό τα ουσιαστικά που συμβαίνουν συγγενικές σχέσεις, όπως και τα προσωπικά ονόματα ή επώνυμα. Και τα ουσιαστικά αυτά λαμβάνουν άρθρα όπως παραπάνω. Τάτκο, πατέρας, τάτκοφτσι, πατέρες, τάτκοφτσίτε ή πατέρες, έντνη τάτκοφτσι, κάποιοι πατέρες. Οσουμνάιστιτσας, 18ο μάθημα. Ήμενκι ο τζένσκι ροτ νόζινα. Ο πληθυντικός αριθμός των ουσιαστικών τζένσκι ροτ, θηλυκού γένους, δημιουργείται με την αφαίρεση της κατάληξης ενικού «α» και την τοποθέτηση της κατάληξης πληθυντικού «ι». Το ίδιο ισχύει σε κάποιες περιπτώσεις και για τα ουσιαστικά θηλυκού γένους που δεν τελειώνουν όπως συνήθως σε «α», αλλά τελειώνουν σε κάποιο σύμφωνο. Να πρίμερ, για παράδειγμα, ζένα, γυναίκα, ζένη, γυναίκες. Μάικα, μητέρα, μάικοι, μητέρες. Όλα τα ουσιαστικά, αφότου δημιουργήσουν τον πληθυντικό αριθμό τους, ανεξαρτήτως της κατάληξης που λαμβάνουν στο τέλος της λέξης το άρθρο «τε» ως προσδιοριστικό άρθρο ή το άρθρο «έντνη», κάποιοι, κάποιες, κάποια, ως απροσδιόριστο άρθρο. Να πρίμερ, για παράδειγμα, σέστρα, αδερφή, σέστρι, αδερφές, σέστριτε ή αδερφές, έντνη σέστρι, κάποιες αδερφές. Δεβετνάιστιτσας, 19ο μάθημα. Ήμενκι ο τσρέδεν ροτ νόζινα. Ουσιαστικά ουδέτερου γένους πληθυντικός. Τα ουσιαστικά ουδέτερου γένους που τελειώνουν στον ενικό σε «ο» δημιουργούν πληθυντικό με την κατάληξη «α». Να πρίμερ, για παράδειγμα, σέλο, χωριό, σέλα, χωριά. Τα ουσιαστικά ουδέτερου γένους που τελειώνουν στον ανικό σε δημιουργούν πληθυντικό με την κατάληξη «ίνια». Να πρίμερ, για παράδειγμα, κάφε, καφές, καφίνια, καφέδες. Όλα τα ουσιαστικά, αφότου δημιουργήσουν το πληθυντικό αριθμό τους, ανεξαρτήτως της κατάληξης που λαμβάνουν στο τέλος της λέξης το άρθρο «τα» ως προσδιοριστικό άρθρο ή το άρθρο «έντνη» κάποια πριν από τη λέξη ως απροσδιόριστο άρθρο. Να πρίμερ, για παράδειγμα, σέλο, χωριό, σέλα, χωριά, σέλατα, τα χωριά, έντνη σέλα, κάποια χωριά. Δβάιστιτσας, 20ο μάθημα.
Πρίνταυκη μνόζινα. Επίθετα πληθυντικός. Όπως έχουμε προαναφέρει, οι κατηγορίες επιθέτου της μακεδόνικης γλώσσας είναι 4. Όλες οι κατηγορίες κάνουν πληθυντικό με την κατάληξη «η» και στα 3 γέννη. Βίσοκ, ψηλός, βίσοκα, ψηλή, βίσοκο, ψηλό. Βίσοκι, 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 ψηλές, ψηλή, ψηλές, ψηλά. Νίζοκ, κοντός, νίσκα, κοντή, νίσκο, κοντό. Νίσκι, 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 κοντή, κοντές, κοντά. Γκράτσκι, αστικός, γκράτσκα, αστική, γκράτσκο, αστικό. Γκράτσκι, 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 αστική, αστικές, αστικά. Πρβ, πρώτος, πρβα, πρώτη, πρβο, πρώτο. Πρβι, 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 πρώτη, πρώτες, πρώτα. Όπως είδαμε παραπάνω, τα επίθετα στη μακεδόνικη γλώσσα, ανεξαρτήτου γένους και κατηγορίας, δημιουργούν πληθυντικό αριθμό με την κατάληξη «η». Σε ό,τι αφορά τα άρθρα, ως προσδιοριστικό άρθρο λαμβάνουν το «τε» στο τέλος της λέξης, ενώ ως απροσδιόριστο άρθρο λαμβάνουν το «έντνη», κάποιοι, κάποιες, κάποια, πριν από τη λέξη. Znaczy, δηλαδή, βίσοκι, ψηλή, ψηλές, ψηλά, βυσόκητε, υψηλή, υψηλές, τα ψηλά. Νίσκι, κοντή, κοντές, κοντά, νίσκητε, ή κοντή, ή κοντές, τα κοντά. 21 čas, 21ο μάθημα. Μπρόεβι, αριθμοί. Στη μακεδόνικη γλώσσα, όπως και σε κάθε γλώσσα, χρησιμοποιούνται για να δηλώσουν ποσότητα. Έχουν 3 γέννη, αρσενικό, θηλυκό, ουδέτερο, και παρουσιάζονται σε περισσότερους τύπους, των οποίων οι βασικότεροι είναι η όσνοβνη μπροέβη, βασική αριθμή, ρέντνη μπροέβη, τακτικά αριθμητικά, και κολεκτίβνη μπροέβη, συλλογική αριθμή. Το γένος των αριθμών εξαρτάται από το γένος των ουσιαστικών που ακολουθούν. Νούλα, έντεν, έντνα, έντνο, dva, dve, dve, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 22 čas, 22ο μάθημα. Οι αριθμοί αυτοί, πρβ, φτόρ, τρέτ, πρώτος, δεύτερος, τρίτος, δημιουργούνται αναλόγως με το γένος του αριθμού, αλλά συχνότερα λαμβάνουν τις καταλήξεις τι, τα, το. Εξαίρεση αυτού του κανόνα αποτελούν τα τακτικά αριθμητικά που δημιουργούνται από τους αριθμούς έντεν, δβα ή τρι, 1, 2 και 3. Αν ο βασικός αριθμός τελειώνει στο γράμμα τ και προσθεθεί η κατάληξη τι, τα, το, τότε το γράμμα τ γίνεται διπλό. Πετ, 5, πέτη, πέμπτος, πρβ, πρβα, πρβο, πρώτος, πρώτη, πρώτο. Φτόρ, φτόρα, φτόρο. Δεύτερος, δεύτερη, δεύτερο. Τρέτ, τρέτα, τρέτο. Τρίτος, τρίτη, τρίτο. Τέτβαρτη, τέτβαρτα, τέτβαρτο. Τέταρτος, τέταρτη, τέταρτο. Πέτη, πέτα, πέτο. Πέμπτος, πέμπτη, πέμπτο. Σέστη, σέστα, σέστο. Έκτος, έκτη, έκτο. Σέντμη, σέντμα, σέντμο. Έβδομος, έβδομη, έβδομο. Όσμη, όσμα, όσμο. Όγδοος, όγδοη, όγδοο. Δεύετη, δεύετα, δεύετο. Ένατος, ένατη, ένατο. Δέσετη, δέσετα, δέσετο. Δέκατος, δέκατη, δέκατο. 23 čas,
23ο μάθημα. Στεπενούβανι ένα πρίδαυκι. Στη μακεδόνικη γλώσσα υπάρχει ένας τρόπος βαθμοποίησης, δηλαδή, στο θετικό βαθμό, positive, το επίθετο παραμένει όπως έχει. Ντόμπαρ, ντόμπρα, ντόμπρο. Καλός, καλή, καλό. Στο συγκριτικό βαθμό, comparative, προστίθεται και κολλάει πριν το επίθετο το μόριο πο, που σημαίνει πιο. Πόντομπαρ, πόντομπρα, πόντομπρο. Καλύτερος, καλύτερη, καλύτερο. Στον υπερθετικό βαθμό, superlative, προστίθεται και κολλάει πριν το επίθετο το μόριο νάι, που σημαίνει ο πιο ή πιο το πιο. Νάιντομπαρ, νάιντομπρα, νάιντομπρο. Ο καλύτερος, η καλύτερη, το καλύτερο. Ο πληθυντικός αριθμός στους βαθμούς επιθέτων δημιουργείται όπως μάθαμε για τα επίθετα. Δηλαδή το αρσενικό γένος λαμβάνει την κατάληξη «η», ενώ το θηλυκό και το ουδέτερο γένος αντικαθιστούν την κατάληξή τους επίσης με την κατάληξη «η». Значи, δηλαδή, ντόμπαρ, ντόμπρα, ντόμπρο, καλός, καλή, καλό, πόντομπαρ, πόντομπρα, πόντομπρο, καλύτερος, καλύτερη, καλύτερο, νάιντομπαρ, νάιντομπρα, νάιντομπρο, ο καλύτερος ή καλύτερη, το καλύτερο, ντόμπρι, πόντομπρι, νάιντομπρι, καλή, καλές, καλά, καλύτερη, καλύτερες, καλύτερα, οι καλύτεροι, οι καλύτερες, τα καλύτερα. 24 čas, 24ο μάθημα. Γκλάγολσκι πρίδαυκι. Στη μακεδονική γλώσσα, τα ρηματικά επίθετα δημιουργούνται από τη βάση του ρήματος συν τις καταλήξεις ν, να, νο και νη για το πληθυντικό. Ή, τ, τα, το και τι για το πληθυντικό. Η βάση του ρήματος είναι το τμήμα αυτού που δεν αλλάζει σε όποιο χρόνο και αν χρησιμοποιηθεί. Για παράδειγμα, το ρήμα στάνουβαμ, σηκώνομαι, χωρίζεται στο σταν, που είναι η όσνοβα, βάση, στο ουβ, που είναι το τμήμα του ενεστώντα, και στο αμ, που είναι η κατάληξη πρώτου πρόσωπου ενικού. Όλα τα ρήματα που η βάση τους τελειώνει σε ν, δημιουργούν ρηματικό επίθετο με τις καταλήξεις τ για το αρσενικό γένος, τα για το θηλυκό γένος, το για το ουδέτερο γένος και τι για όλα τα γένη πληθυντικού αριθμού. Τις καταλήξεις αυτές τις συναντούμε είτε ως ατ, άτα, άτο, άτι, είτε ως ετ, έτα, έτο, έτι. Πρίμερ, παράδειγμα, στάνουβαμ, σηκώνομαι, στάνατ, στάνατα, στάνατο, σηκωμένος, σηκωμένη, σηκωμένο, με την έννοια ότι παράδειγμα δεν κάθεται, δεν κοιμάται. Κάζνουβαμ, τιμωρώ, κάζνετ, κάζνετα, κάζνετο, τιμωρημένος, τιμωρημένη, τιμωρημένο. Όλα τα ρήματα που η βάση τους τελειώνει σε οποιοδήποτε σύμφωνο εκτός του ν, δημιουργούν ρηματικό επίθετο με τις καταλήξεις ν για το αρσενικό γένος, να για το θηλυκό γένος, νο για το ουδέτερο γένος και νη για όλα τα γένη πληθυντικού αριθμού. Τις καταλήξεις αυτές τις συναντούμε είτε ως αν, άνα, άνο, άνι, είτε ως εν, ένα, ένο, ένι. Πρίμερ, παράδειγμα, πίσουβαμ, γράφω, πίσαν, πίσανα, πίσανο. Γραπτός, γραπτή, γραπτό, όπως και γραμμένος, γραμμένη, γραμμένο. Πέραμ, πλένω, πέρεν, πέρενα, πέρενο. Πλημμένος, πλημμένη, πλημμένο. Όπως προαναφέραμε, ο πληθυντικός αριθμός αυτών των ρηματικών επιθέτων δημιουργείται στην ουσία με την κατάληξη πληθυντικού όλων σχεδόν των ουσιαστικών και επιθέτων της μακεδόνικης γλώσσας, δηλαδή το «η». Έτσι, στο αρσενικό γένος των επιθέτων αυτών προσθέτουμε την κατάληξη «η»,
ενώ στο θηλυκό και ουδέτερο γένος αφαιρούμε το τελευταίο γράμμα, δηλαδή το α και το ο, και προσθέτουμε την κατάληξη «η». Πρίμερ, παράδειγμα, πέρεν, πέρενα, πέρενο. Πλημμένος, πλημμένη, πλημμένο. Πέρενη, πέρενη, πέρενη. Πλημμένη, πλημμένες, πλημμένα. Δβάεσετι πέτιτσας, 25ο μάθημα. Στο μάθημα αυτό είχαμε δει διάφορους χαιρετισμούς, επένους, ευχές κτλ. Ντομπροούτρο πριάτελε, κάκοσι. Ντομπροούτρο πριάτελε, κάκοσι. Καλό πρωί, με την έννοια καλημέρα, φίλε. Πώς είσαι? Σρέκεν ρόντεντεν μίλα, γκόλεμα νταράστης. Σρέκεν ρόντεντεν μίλα, γκόλεμα νταράστης. Ευτυχισμένα γενέθλια μίλα, μεγάλη να μεγαλώσεις, να γίνεις. Πόβελι έδεν σλάντολετ, μπλαγόνταραμ. Πόβελι έδεν σλάντολετ, μπλαγόνταραμ. Ορίστε ένα παγωτό. Ευχαριστώ. Στόιαν τίση ντόμπαρ σλίκαρ, σέκοια τσέστ. Στόιαν τίση ντόμπαρ σλίκαρ, σέκοια τσέστ. Στόιαν, εσύ είσαι καλός ζωγράφος, κάθε τιμή, με την έννοια τιμή σου. Δβάεσετι σέστιτσας, 26ο μάθημα. Γκλάγολσκι πρίλοζι. Όπως είχαμε δει και στα μαθήματα 10, 11 και 12, τα ρήματα της μακεδόνικης γλώσσας χωρίζονται σε 3 ομάδες. Η πρώτη ομάδα έχει τρίτο πρόσωπο ενικού σε «α», η δεύτερη έχει τρίτο πρόσωπο ενικού σε «ι» και η τρίτη ομάδα έχει τρίτο πρόσωπο ενικού σε «ε». Δηλαδή, σάκα, θέλει, πράβει, κάνει, μόζε, μπορεί. Για να δημιουργήσουμε ρηματικό επίρρημα μετοχή ενεργητικής φωνής με τα ρήματα της πρώτης ομάδας, προσθέτουμε στο κύριο μέρος του ρήματος την κατάληξη άικη. Άικη. Znaczy, δηλαδή, το κύριο μέρος του ρήματος σάκαμ είναι το σακ. Στο σακ προσθέτουμε την κατάληξη άικη και έτσι λαμβάνουμε το ρηματικό επίρρημα μετοχή ενεργητικής φωνής σακάικη, θέλοντας. Γκλένταμ, γκλεντάικη, βλέποντας. Για να δημιουργήσουμε ρηματικό επίρρημα μετοχή ενεργητικής φωνής με τα ρήματα της δεύτερης ομάδας, προσθέτουμε στο κύριο μέρος του ρήματος την κατάληξη έικη. Znaczy, δηλαδή, το κύριο μέρος του ρήματος πράβαμ είναι το πράβ. Στο πράβ προσθέτουμε την κατάληξη έικη και έτσι λαμβάνουμε το ρηματικό επίρρημα μετοχή ενεργητικής φωνής πραβέικη, κάνοντας. Ράμποταμ, ραμποτέικη. Δουλεύω, δουλεύοντας. Για να δημιουργήσουμε ρηματικό επίρρημα μετοχή ενεργητικής φωνής με τα ρήματα της τρίτης ομάδας, προσθέτουμε στο κύριο μέρος του ρήματος και πάλι την κατάληξη έικη. Znaczy, δηλαδή, το κύριο μέρος του ρήματος μόζαμ είναι το μόζ. Στο μόζ προσθέτουμε την κατάληξη έικη και έτσι λαμβάνουμε το ρηματικό επίρρημα μετοχή ενεργητικής φωνής μοζέικη, μπορώντας. Ιάνταμ, τρώω, ιαντέικη, τρώγοντας. Δβάεσετι σέντμιτσας, 27ο μάθημα. Πρίλοζι, πρβδελ. Επιρρήματα, πρώτο μέρος. Τα επιρρήματα της μακεδόνικης γλώσσας χωρίζονται σε 4 κατηγορίες, όπως και στην ελληνική. Δηλαδή σε επιρρήματα τοπικά, χρονικά, τροπικά και ποσοτικά. Στο μάθημα αυτό είδαμε τις 2 πρώτες κατηγορίες, δηλαδή τα τοπικά και τα χρονικά επιρρήματα. Πρίλοζι ζαμέστο, επιρρήματα τοπικά.
Όπως προαναφέρθηκε, τα επιρρήματα συμπληρώνουν πρωταρχικά τα ρήματα μιας πρότασης. Συγκεκριμένα, τα τοπικά επιρρήματα συμπληρώνουν το ρήμα μιας πρότασης, δείχνοντας το πού εκτελείται η ενέργεια του ρήματος. Πρίμερ, παράδειγμα, τάτκομι ράμποτι μπλίζου ντοκούκιατα. Τάτκομι ράμποτι μπλίζου ντοκούκιατα. Ο πατέρας μου δουλεύει κοντά στο σπίτι. Το ρήμα της προηγούμενης παραπάνω πρότασης μας δείχνει ότι το υποκείμενο, ο πατέρας, δουλεύει, ενώ το επίρρημα μας δείχνει το πού δουλεύει, δηλαδή μπλίζου, κοντά. Στην πρόταση, τα τοπικά επιρρήματα ως πρόσθετα μπορούμε να τα εντοπίσουμε θέτοντας την ερώτηση «κάντε», «πού», «κάντε», «ντάλεκου», «πού», «μακριά», «κάντε», «τάμου», «πού», «εκεί». Πρίλοζι ζαβρέμε, επιρρήματα χρονικά. Όπως προαναφέρθηκε, τα επιρρήματα συμπληρώνουν πρωταρχικά τα ρήματα μιας πρότασης. Συγκεκριμένα, τα χρονικά επιρρήματα συμπληρώνουν το ρήμα μιας πρότασης, δείχνοντας το πότε εκτελείται η ενέργεια του ρήματος. Πρίμερ, παράδειγμα, «Τσάσοτ πο μακέδονσκι άζικ πότσνουβα σέγα». Το μάθημα μακεδόνικης γλώσσας αρχίζει τώρα. Το ρήμα της προηγούμενης παραπάνω πρότασης μας δείχνει ότι το υποκείμενο, το μάθημα, αρχίζει, ενώ το επίρρημα μας δείχνει το πότε αρχίζει, δηλαδή σέγα, τώρα. Στην πρόταση, τα χρονικά επιρρήματα ως πρόσθετα μπορούμε να τα εντοπίσουμε θέτοντας την ερώτηση «κόγα», πότε, «κόγα», πόσλε, πότε, μετά, «κόγα», ούτρε, πότε, αύριο. 28 čas, 28ο μάθημα. Πρίλοζι φτόρντελ, επιρρήματα δεύτερο μέρος. Πρίλοζι ζανάτσιν, επιρρήματα τροπικά. Όπως προαναφέρθηκε, τα επιρρήματα συμπληρώνουν πρωταρχικά τα ρήματα μιας πρότασης. Συγκεκριμένα, τα τροπικά επιρρήματα συμπληρώνουν το ρήμα μιας πρότασης, δείχνοντας το πώς εκτελείται η ενέργεια του ρήματος. Πρίμερ, παράδειγμα, «Πόποτ γιατσούκα σίλνο καμπάνατα». Ο παπάς χτυπάει δυνατά τη καμπάνα. Το ρήμα της προηγούμενης πρότασης μας δείχνει ότι το υποκείμενο, ο παπάς, χτυπάει τη καμπάνα, ενώ το επίρρημα μας δείχνει το πώς χτυπάει, δηλαδή σίλνο, δυνατά. Στην πρόταση, τα τροπικά επιρρήματα ως πρόσθετα μπορούμε να τα εντοπίσουμε θέτοντας την ερώτηση «κάκο», πώς, «κάκο», τάκα, πώς, έτσι, «κάκο», ίνακου, πώς, αλλιώς. Πρίλοζι ζακολίτσινα, επιρρήματα ποσοτικά. Όπως προαναφέρθηκε, τα επιρρήματα συμπληρώνουν πρωταρχικά τα ρήματα μιας πρότασης. Συγκεκριμένα, τα ποσοτικά επιρρήματα συμπληρώνουν το ρήμα μιας πρότασης, δείχνοντας το πόσο εκτελείται η ενέργεια του ρήματος. Πρίμερ, παράδειγμα, «Σέστρατανα Πέτρε ούτσι νόγου». Η αδερφή του Πέτρε μαθαίνει, διαβάζει, πολύ. Το ρήμα της προηγούμενης πρότασης μας δείχνει ότι το υποκείμενο, η αδερφή, μαθαίνει, ενώ το επίρρημα μας δείχνει το πόσο μαθαίνει, δηλαδή μνόγου, πολύ. Στην πρόταση, τα ποσοτικά επιρρήματα ως πρόσθετα μπορούμε να τα εντοπίσουμε θέτοντας την ερώτηση «κόλκου», πόσο, «κόλκου», τόλκου, πόσο, τόσο, «κόλκου», μάλκου, πόσο, λίγο. 29 čas, 21ο μάθημα. Ζάμενκι, αντωνυμίες. Στο μάθημα αυτό είδαμε όλες τις κατηγορίες ζάμενκι, αντωνυμίες της μακεδόνικης γλώσσας. Είδαμε τις λίτσνι ζάμενκι,
προσωπικές αντωνυμίες, υποκειμένου και αντικειμένου σύντομη και μακρά μορφή, έπειτα τις πρίσφοινιζάμενκι, κτητικές αντωνυμίες, σύντομη και μακρά μορφή, και στη συνέχεια τις πόκασνιζάμενκι, δεικτικές αντωνυμίες, τις πράσαλνιζάμενκι, ερωτηματικές αντωνυμίες, και ως ένα σύνολο είδαμε τις κυριότερες αντωνυμίες από τις υπόλοιπες μικρότερες κατηγορίες αντωνυμιών.